πράγμα υπό κοινοβουλίου και η αγωνία πολλών πολιτικών που τα συμμερίζονται αυτά είναι πώς θα μιλήσουμε με τους πολίτες. Πώς θα μάθουν οι πολίτες ποιος κάνει τι και για ποιο λόγο. Ποιος είναι υπεύθυνος γιατί. Ποιος αποφασίζει. Πού φταίνε οι κυβερνήσεις. Που συνήθως λένε ότι ό,τι είναι κακό έρχεται από τις Βρυξέλλες και ό,τι είναι καλό έρχεται από το εσωτερικό. Εγώ νομίζω πως υπάρχουν πολλά παραδείγματα που μπορούμε να δώσουμε, αλλά υπάρχει και ένα απλό που εμάς μας φαίνεται δυσάρεστο. Όλοι ποινιάζουν ότι οι νέοι φεύγουν από την Ελλάδα, φεύγουν οι έξυπνοι νέοι, φεύγουν οι μορφωμένοι νέοι, φεύγουν οι αξιόλογοι νέοι και πηγαίνουν στη Γερμανία, στη Γαλλία και αλλού, στην Νορβηγία. Μπορείτε να φανταστείτε τι θα ήταν η Ελλάδα με την οικονομική κρίση του σήμερα, αν έπρεπε να πάρουν, να κάνουν ειδικές διαδικασίες για να βρουν μία δουλίτσα στη Γερμανία μετά από πόση δεν ξέρω προσπάθεια οι Έλληνες πολίτες, χωρίς την ελεύθερη διακίνηση αγαθών, υπηρεσιών, προσώπων, κεφαλαίων. Όλα τα πράγματα έχουν δύο πλευρές, λοιπόν. Υπάρχει αρνητική και η θετική. Τι θα γίνει με τη χώρα μας. Νομίζω ότι πρέπει να προσπαθήσουμε όλοι περισσότερο. Εδώ η κατάσταση είναι πολύ καλύτερη από ό,τι ήταν στην αρχή. Δεν είναι σε μένα να σας περιγράψω τι έχουμε περάσει το πρώτο διάστημα. Άλλωστε ξέρετε ότι ποτέ χώρα δεν σχολιάστηκε τόσο πολύ, ευρωπαϊκή χώρα, όσο η Ελλάδα στα χρόνια που πέρασαν. Μόνο η Γερμανία για τα καμώματά της στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο σχολιάστηκε περισσότερο. Σήμερα τα πράγματα είναι ομαλότερα. Βλέπουν την προσπάθεια. Βλέπουν την προσπάθεια που γίνεται. Εξακολουθούν να πιστεύουν ότι έχουμε δυσκολίες στις διαφορετικές αλλαγές. Αλλά σε τελευταία ανάλυση μας ζητείτε να κάνουμε μέσα σε 3-4 χρόνια αυτά που άλλοι έκαναν μέσα σε ένα μεγάλο διάστημα. Και τα πράγματα γίνονται δύσκολα. Θέλω να σημειώσω ότι εκτιμάται η προσπάθεια και του Εθνικού Κοινοβουλίου και των ανθρώπων που είναι opinion makers και των ευρωβουλευτών από όλους. Γιατί ξέρουν πως δεν είναι καθόλου εύκολο. Αλλά δεν είμαστε για τις εύκολες δουλειές. Είμαστε για τις δύσκολες. Και επειδή απόψε τιμάμαι τον Κωνσταντίνο Καραμαλή, νομίζω ότι αυτή ήταν η διδασκαλία του. Δηλαδή ο τρόπος ζωής μέσω του οποίου δίδασκε, γιατί πολλά λόγια δεν έλεγε, όπως είναι γνωστό, ούτε υποσχόταν ποτέ, ότι δηλαδή έχει τεράστια σημασία η προσπάθεια και ο κόπος, έχει τεράστια σημασία η ενότητα και ότι θα χρειαστεί στο μέλλον να δουλέψουμε πολλοί άνθρωποι επί πάρα πολύ χρόνο, να κάνουμε τεράστιες προσπάθειες και πιθανόν τα αποτελέσματα να είναι υπερηχά. Αλλά πρέπει να συνεχίσουμε να το κάνουμε.